Κοσμοδουλή, ψάχνω να πούμε να βρω αυτή την οδόρα δεν έχει μέσα στο χάρτη. Δεν ξέρω καν πώς βρέθηκα εδώ και ούτε καν στο χάρτη ούτε τίποτα. Και ψάχνω να βρω αν είναι τουλάχιστον να μου πεις πώς μπορώ να πάω στη Λίμνο. Στο ποια είναι η οδό μου, η οδός μου, γιατί δεν ξέρω καν. Πώς γίνεται ρε γάμος αυτό, δεν είναι ούτε η γωνία, ούτε μία, ούτε άλλη είναι σωστό. Τι είναι ρε γάμος, κουφός, κουφός, λέω είσαι κουφό, έπαιξα πρωί-πρωί. Κάτσε άστο ρε φίλε, αφού δεν το κοιτάς τον αριθμό, το έχω δει τώρα πρέπει να πούμε, εντάξει. Έλα, κάνε τώρα βίντεο. Ρε φίλε, άρα να σου πω, ψάχνω να πούμε τουλάχιστον ένα κοντινό αστυνομικό τμήμα κάτι, γιατί δεν ξέρω. Δεν το γίνεται. Ρε φίλε, άρα σε παρακαλώ, γιατί έχω πέσει σε κουβούς να μου και μετρησμένους. Θέλω να πω στο πιο κοντινό αστυνομικό τμήμα, γιατί έχω αρχίσει να... Τι είναι εσύ, γιατί εσύ κουφός, Τέλος πάντων, ρε φιλαράκι, κάνει μια προσπάθεια. Θέλω να πάω στο πιο κοντινό αστυνομικό τμήμα. Μπορείς να μου πεις πώς είναι... Τι είναι αυτά που κάνετε, ρε, κατέβα στα χέρια μου κάνεις εμένα έτσι, φαγγίζεις. Ρε, μην μου κάνεις το τελείω και θα αρχίσω να τα παίρνω. Έτσι είπε ο τύπος με την αφάνα, προσπαθώντας να βρει κάποιον άνθρωπο να επικοινωνήσει. Ρε φιλαράκο, θέλω να πάω στο πιο κοντινό αστυνομικό τμήμα. Μπορείς να μου πεις με τα χέρια, μπορείς να μου δείξεις, να μου πεις κάνε έτσι, πήγαινε εκεί, πήγαινε εκεί. Είναι τόσο δύσκολο δηλαδή, εντάξει, δεν μου κάνεις ρε φίλε με τα χέρια, δεν τα καταλαβαίνω αυτά και αρχίζω και τρελαίνομαι. Να επικοινωνήσει μάταια. Ο κύριος δίπλα του όχι μόνο δεν καταλάβαινε τι του έλεγε, αλλά τον κοιτούσε και κάπως περίεργα. Ήταν σχεδόν θυμωμένος. Ρε φιλαράκι, εντάξει να πούμε, εντάξει, μην τα παίρνεις, δεν είπα τίποτα, οκ. Έλα, τελείωσε να πούμε. Δεν μπορούμε να συνεργαστούμε, μπορούμε να ρωτάμε τα χεράκια. Συνέχεια, θα στην ανάπτωση. Τελείωσε μέσα να πήγαινε στην παρέα στον λίγο. Δεν πήγαινε στην παρέα σου για να σου την κάναμε τώρα τελείωνε. Έλα με τρελαίνεις, αν δεν πήγαινε σε παρακαλώ. Έλα, δέσε ένα πλέον να βρεις, τελείωνε. Κυρία μου, σας παρακαλώ, δηλαδή κοντεύουν να μου γυρίσουν τα μυαλά. Θέλω να πάω στο πιο κοντινό αστυνομικό τμήμα, τουλάχιστον να βρω πούντος. Δεν του φύγησε και εσύ, με πούλμαν ήρθατε. Τα πράγματα γι' αυτό άρχισαν να δυσκολεύουν. Εάν οι βιαστικοί υπολογισμοί του έγιναν σωστοί, τότε βρισκόταν σε μια χώρα όπου υπήρχαν μόνο κοφοί. Και αυτός ήταν μόνος. Ένα σακού στη χώρα των κοφών. Κάτσε κυρία μου, δεν είπα τίποτα, εντάξει, τελειώνετε, σας παρακαλώ. Κάτσε, σας ακούγησα, σας είπα τίποτα, πώς κάνετε. Τι είδατε, σας παρακαλώ κυρία μου, ούτε θα μην... Κάνετε και εσύ και το σλόγο, κάνετε το στόμα, να πεις όλο τελειώνει. Άιντε, ρε παιδιά, σας παρακαλώ, φαίνεστε λίγο πιο πολιτισμένοι να πούμε. Θέλω να πάω στο πιο κοντινό αστυνομικό τμήμα, ξέρω, δεν είναι εύκολο να συνεργαστούμε, γιατί εγώ δεν ξέρω να κάνω αυτά με τα χέρια, αλλά μπορείτε σας παρακαλώ να μου πείτε, είναι εύκολο. Ρωτάω τον έναν και για αρχίσει και τρελαίνει, να μην με πιάνουν. Τι να περιμένω. Δεν του έδιναν καμία σημασία. Τον κοιτούσαν όλοι, από πάνω μέχρι κάτω, σαν να ήταν εξωγήινος. Εξωγήινος! Εξωγήινος! Βοήθεια! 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 Δεν ήταν και εύκολο να επικοινωνήσεις με έναν εξωγήινο. Βοήθεια!